Το πράσινο φως της Τρόικα αναμένει τώρα η κυβέρνηση μετά την καταρχήν συμφωνία των τριών πολιτικών αρχηγών για τις αποχωρήσεις στο δημόσιο. Στη μαραθώνια σύσκεψη, με τη συμμετοχή και του Υπουργού Διοικητικής Μεταρρύθμισης, αποφασίζεται η αποχώρηση από το δημόσιο 15.000 υπαλλήλων ως το 2014. Από αυτούς, οι 4.000 θα αποχωρήσουν μέσα στο 2013 και οι υπόλοιποι 11.000 ως το τέλος του 2014. Διαμορφώσαμε ένα κοινά αποδεκτό πλαίσιο που ελπίζω ότι θα γίνει αποδεκτό και από την Τρόικα μέχρι την Κυριακή το βράδυ. Γιατί πρέπει η νέα εβδομάδα να μας βρει με τελειωμένη τη διαπραγμάτευση. Οι τρεις αρχηγοί υιοθετούν κοινή γραμμή στο θέμα της μείωσης προσωπικού στο δημόσιο. Το σχέδιο προβλέπει απόλυση των επίρρηκων υπαλλήλων με επίσπευση των πειθαρχικών και διαδικασίες express, αξιολόγηση όλων των κομπανατζίδων, πρόγραμμα εθελουσίας εξόδου με παροχή κινήτρων αποχώρησης. Προβλέπει ακόμη και συνταξιοδοτήσεις. Το προσωπικό, όταν δεν μπορεί να προσφέρει υπηρεσία, τότε με συγκεκριμένα κίνητρα και σύμφωνα με την προστασία που παρέχει ο νόμος θα τίθενται εκτός. Δεν είμαστε μια χώρα η οποία αποφασίζει για να υποκύψει στις επιταγές των συνεταίρων να κόψει κεφάλια γενικώς και αορίστως. Μετά τη συγχωνεύση οργανισμών και την κατάργηση οργανικών θέσεων, οι υπάλληλοι που θα μείνουν χωρίς αντικείμενο θα μπουν στο πρόγραμμα της κινητικότητας. Το μέλλον τους θα κριθεί μετά από αξιολόγηση. Αποχωρήσεις 15.000 δημοσίων υπαλλήλων με διάφορους τρόπους και την ισόποση, δηλαδή 15.000 προσλήψεων στο δημόσιο, με αξιοκρατία. Ήδη πριν αρχίσει η έκτακτη σύσκεψη των τριών πολιτικών αρχηγών, ο Πρωθυπουργός δίνει το στίγμα του. Με συνέντευξή του στην ημερησία του Σαββάτου, ανάβει πράσινο φως για απολύσεις επίρρηκων υπαλλήλων και όχι μόνο. Το Σύνταγμα δεν απαγορεύει να απολυθούν δημόσιοι υπάλληλοι που η οργανική τους θέση καταργείται. Θα γίνουν ακόμη ύστερα από διπλή αξιολόγηση θέσεων και προσωπικού. Πέρα από τους λεγόμενους επίορκους, υπάρχουν αρκετοί που είτε έχουν χρησιμοποιήσει πλαστά δικαιολογητικά για να μπουν στο δημόσιο, είτε δεν πηγαίνουν στην εργασία τους επικαλούμενοι διάφορες δικαιολογίες. Άραγε, δεν είναι πιο αξιοκρατικό τη θέση τους να πάρουν νέοι που έχουν όλα τα προσόντα και πάνω απ' όλα έχουν όρεξη για δουλειά? Ο Αντώνης Σαμαράς δηλώνει ότι είναι εξασφαλισμένη η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Εγγυάται ότι δεν πρόκειται να φορολογηθεί ούτε ένα ευρώ σε όλες τις καταθέσεις και σε εκείνες που ξεπερνούν τις 100.000 ευρώ. Όχι, και σας το λέω με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο. Τέτοιο θέμα δεν υπάρχει. Ούτε έχουμε λόγο να το σκεφτόμαστε καν. Το ελληνικό τραπεζικό σύστημα με την ανακεφαλαιοποίησή του είναι απολύτως θωρακισμένο. Ακόμα και όσοι το συζητούν για αλλού, αναφέρονται ρητά σε περιπτώσεις χωρών που είτε το τραπεζικό του σύστημα είναι υποκατάρρευση, είτε είναι πολλαπλάσιο από το καθάριστο εγχώριο προϊόν και δεν υπάρχει τρόπος να στηριχθεί απ' έξω. Ο Πρωθυπουργός αφήνει ανοιχτό το ενδεχόμενο του ανασχηματισμού και κλείνει κάθε συζήτηση για πρόωρες εκλογές. Την παρέτηση της κυβέρνησης και την προσφυγή στις κάλπες ζήτησε ο Αλέξης Τσίπρας, ανοίγοντας τις εργασίες της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Η κατάσταση έχει φτάσει σε οριακό σημείο. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία άλλη διέξοδος για τη χώρα παρά μόνο η παρέτηση μιας κυβέρνησης που δεν έχει τίποτα θετικό να προσφέρει στον ελληνικό λαό και η προσφυγή στις κάλπες, ώστε να προκύψει μια κυβέρνηση με ενωπή λαϊκή εντολή και με τη στήριξη της κοινωνικής πλειοψηφίας, ώστε να δρομολογήσει ένα εναλλακτικό σχέδιο εξόδου από την κρίση. Δεν θα συμβαστούμε τις επιταγές της Μέρκελ και θα τους ανατρέψουμε, τονίζει ο Πάνος Καμένος από το Εθνικό Συνέδριο της Νεολαίας των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Όχι, κύριε Σαμαρά και Βενιζέλο και Κουβέλη, δεν θα υποκύψουμε, δεν θα συμβιβαστούμε, θα σας ανατρέψουμε. Συγκυβέρνηση και Τρόικα φέρνουν απολύσεις, περικοπές και νέα υφεσιακά μέτρα με στόχο την καταστροφή της χώρας, την εξαθλίωση των πολιτών και την εκποίηση του ελληνικού πλούτου.